Παιδιά, εδώ ο Ρονάλντο 759, γεια σας. 759-88, τέλος πάντων. Θα μπούμε σήμερα για ένα ματσάκι στο FIFA. Θα σας δείξω και την ομάδα μου. Να ξέρετε, είναι πολύ καλή. Θέλω να μαντέψετε πόσο rating είμαι, να γράψετε κάτω στα σχόλια πόσο rating είμαι. Παίζουν και οι φίλοι μου που σας είχα δείξει στο Free Fire. Άμα το θυμάστε, άμα δεν το έχετε δει το βίντεο, να πάτε να το δείτε, ήταν τέλειο. Τώρα θα μπούμε για ένα ματσάκι, όχι στο κανονικό που είναι 90 λεπτά, σε αυτό που είναι 1 λεπτό και 25 δευτερόλεπτα, γιατί είναι πρωί και δεν θα προλάβω να πάω σχολείο, καταλάβατε. Τώρα μπαίνει, η ομάδα μου είναι 104, όχι στο 5, πάμε να τον πάρουμε. 105 rating 5. Δείτε λίγο την ομάδα μου, guys. Ρονάλντο 105. Πεκταράς. Πεκτούρα. Εγώ αυτό έχω να πω. Πεκταράς. Τώρα το αλλάζω με τον Μαρκίνιος. Τώρα θα τον ανεβάσουμε. Να του δώσουμε defending, passing και physical. Γιατί άμα πέφτεις κάτω 79 physical. Τι! Έλα να τον ανεβάσουμε κι άλλο. 82 physical. Καλύτερο. Βγαίνουμε, πάμε. Παιδιά, πόσο βάζετε από το 1 στο 10 στην ομάδα μου? Εγώ 8,5. Πιστεύω ότι μπορεί να έχω και καλύτερη. Έλα, φόρτωσε. Εδώ τώρα μπαίνουμε. Έπρεπε να είχα βάλει Ολυμπιακό. Θα ήταν σπάσια αγώνας. Θα ήταν καυτός. Έως πάντων. Αυτή είναι η ομάδα του. Ομαδάρα. Αλλά οκ, καλή είναι. Αυτή είναι η ομάδα μου. Σε όποιον αρέσει η ομάδα μου να πατήσει ένα like. Όποιος πατήσει like είναι μάγκας. Τι κάνω ρε με τον Ρονάλντο? Έλα, πάω shot. Όχι, ήταν με το αριστερό. Γι' αυτό έφυγε έτσι. Foden είσαι 105 rating, πιστεύω το βάλε. Παμ, γκολάσα. Τι το χάσει? Όχι ρε, για τόσο λίγο. Το βάλα. Παμ. Γιατί μιλάω ρε μπρο? Τον έχεις Foden? Ναι, πατατό. Όχι ρε Foden. Φάουλ. Το χάσα. Είμαι σίγουρος ότι το χάσα. Όχι ρε, λίγο πιο πολύ φάλτσο. Πόρσο. Παμ. Γκολάρα. Παμ. Γκολάρα. Εντάξει, δεν το σκουλάσα του Foden, γκολάρα. Foden, έχει κουβαλήσει αυτό το. Όχι. Τουλάχιστον το βάλαμε. Γκολάσο. Πάσα, δώσε πάσα. Ναι. Πάσα. Ναι. Τι πήγε να βάλει ο τρελός. Όχι. Τώρα ο Ρονάλντο δεν έχει παίξει. Ζωανέβες, γκολάρα. Σπίτι σου. Όχι, τι κάνω? Άμυνα. Τι κάνω? Γιατί πατάω πάουτσο? Όχι ρε μπρο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, έχασα για 2 γκολς μόνο. Θα τους βγάλω όλους εντάξει. Λοιπόν guys, αυτό ήταν το βίντεο. Να like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.